Άμυνα η Μπακοδήμου και κόντρα μπάλα με Κυπαρίσι να πλασάρει. Πολύ ωραία. Φανταστική άμυνα από την Ντίλεκη. Η Έιχλερ μπλοκάρεται από την Κική Τερζόγλου για το 1-0 της Εθνικής. Καλό ξεκίνημα από την θέση του σερβίς και τώρα καλό σερβίς. Υποδοχή από την Αμυράτη και η Έιχλερ ανεβαίνει στην ευθεία. Η Στράτζαλη προσπάθησε να βγάλει την άμυνα, δεν τα κατάφερε. 2-1. Σερβίρ πολύ καλά στο χθεσινό παιχνίδι. Είχε 3 άσους. Εδώ η υποδοχή από την Ντίλε είναι καλή. Θα σηκωθεί η Έιχλερ και θα μπλοκαριστεί από Τερζόγλου και Νικολογιάννη, οι οποίοι αυτό εύκολα την Ντίλη και κόντρα μπάλα στην ευθεία από την Αμυράτη για άμυνα της Καρακάση και Κυπαρίσι που παίρνει το blockout σε μια ωραία φάση για το 6 και ουσιαστικά θα διορθώσει το λάθος που έκανε. Μπλοκ από την Τζιόγκα, πέρασε η μπάλα κατά κάποιο τρόπο και Κυπαρίσι με μονό μπλοκ κόβεται. Γυρίσει η Χάμερλι για να περάσει η Νιουμπάουλερ. Νέα επίθεση Εθνικής με Νικολογιάννη να μπλοκάρει. Σερβίς Νικολογιάννη για υποδοχή της Μίκο. Ωραία επίθεση στην ευθεία από την Αμυράτη για το 8-6. Η Στράτζαλη θα ταλαιπωρήσει λίγο την Καρακάση. Κυπαρίσι πλασάρει και παίρνει τον πόντο γιατί δεν έγινε καλή συνεννόηση. Η Εθνική νωρίτερα βρέθηκε στους 5 η διαφορά. Κυπαρίσι και πάλι επιμένει διαγώνιο. Δεν είναι καλή υποδοχή από την Αμυράτη. Τρέχει τη Χάμερλι. Επίθεση Αμυράτη που πέρασε από το διπλό μπλοκ τον Σιόγκα. Η Ντίλε έχει την υποδοχή. Σνάιντερ πλασάρει και παίρνει πόντο. Προσπάθησε να καλύψει Τερζόγλου, δεν τα καταφέρει. Στράτζαλη και τώρα πολύ καλή υποδοχή. Και επίθεση της Μπακοδήμου που περνά. Δεν έχει άμυνα η Αμυράτη. Η Αμυράτη υπάρχει άμυνα. Και Κυπαρίσι για την άμυνα της Μίκο στη διαγώνιο. Ωραία φάση. Αμυράτη που εκτελεί και παίρνει πόντο με μπλοκάουτ. 13 όλα. Από τις ωραίες φάσεις. Ο Νικολογιάννη σημαδεύει ευθεία στην Μίκο που έχει και τώρα καλή υποδοχή. Η Έιχλερ ανεβαίνει και παίρνει τον blockout. 15-15. Δυσκολεύει την Χάμερλι που μπόρεσε με ένα χέρι να βγάλει πάσα. Κοντραμπάλα με Νικολογιάννη περνά από το διπλό μπλοκ για το 18-15 συν 3. Σιόγκα. Υποδοχή από την Μίκο. Θα πάρει και επίθεση και blockout από την Καρακάση. 23-17. Δήμου την υποδοχή. Και Τσιτσιγιάννη σπάει μπάλα στο μπλοκ και κοντραμπάλα με Χάμερλι και την Νιουμπάουλερ να κάνει λάθος. 24-20, 4 σετ μπολ για το δεύτερο σετ. Με πρώτο σερβίς και υποδοχή καλή γιατί το πρώτο χρόνο της Τερζόγλου επιτυχημένος, 1-0. Παρίσι βγάζει λίγο την Καρακάση στο τρίμετρο. Άμυνα από τη Μίκο και κοντραμπάλα με πλασέ που πέρασε και σκόραρε η Αμυράτη, ωραίος πόντος. Και πάλι καλό σερβίς της Τερζόγλου. Αλλά την υποδοχή και μπλοκ από την Νικολογιάννη στην Μίκο. Η υποδοχή της Μπακοδήμου δυσκολεύει κάπως την Καρακάση και η Παρίσι όμως παίρνει τον blockout. Πολύ καλό και τώρα του σερβίς από την Νικολογιάννη. Δυσκολεύει την υποδοχή. Επίθεση για μπλοκ από Τσιόγκα και Καρακάση. Και Παρίσι. Η Καρακάση θα σηκώσει τη Τσιόγκα και η Τσιόγκα έστω και ανορθόδοξα θα πάρει τον πόντο. Η παίκτρια του Άρη. Η Μπακοδήμου δεν έχει καλή υποδοχή. Δύσκολα η Καρακάση. Θα πάρει πόντο όμως. 11. Καλό σερβίς. Υποδοχή από την Ντίλη. Και επίθεση out. Όχι, μέσα δίνει διαιτητής. Μπακοδήμου καλή υποδοχή. Θα σηκωθεί και για επίθεση. Πολύ ωραία με δύναμη, δεν θα προλάβει την μπάλα η Λεκβάιλερ από την στην διαγώνιο. Μάχη στο φιλέ. Περνάει και πάλι στην πλευρά των φιλοξενούμενων και ένα ωραίο πλασέ από τη Μίκο για το 12-10. Παπαδήμου σε νέα υποδοχή. Καρακάση θα σηκώσει την Κυπαρίσι. Ωραία στην πίσω ζώνη το χτύπημα για το 13-10. Και εδώ είναι καλό το σερβίς. Η Μίκο μπλοκάρεται από την Τζιόγκα. 15-10. Συν 5. Χάμερλι. Στην ευθεία εκεί Παρίσι καλή υποδοχή. Καρακάση με πάει της Μπακοδήμου. Μια πολύ ωραία φάση για το 16-11. Μπακοδήμου είναι καλό. Πέρασε η μπάλα άμυνα της Μπακοδήμου εύκολα και Καρακάση θα σηκώσει την Κυπαρίσι που παίρνει τον blockout από τη Μίκο για το 17-11. Αυτούς πόντους. Και θα έχουμε time out από πλευράς Ελβετίας. Σε νέο σερβίς. Υποδοχή από την Ντίλη Χάμερλι θα σηκώσει την Αμυράτη. Υπάρχει άμυνα και Κυπαρίσι μπλοκάρεται από την Μίκο. Έχει άμυνα. Νιουμπάουλερ θα σηκώσει. Πλασέ.
Από την Αμυράτη υπάρχει άμυνα και Μπακοδήμου σε νέα πάει και πάλι επιτυχημένη. 19-12. Σερβίς για την υποδοχή από την Ντίλη και μπλοκ από την Τερζόγλου στη Σνάιντερ. Σε πρώτο χρόνο 22-10 τη Μίκο. Χάμερλ θα σηκώσει πλασέ μπλοκ από την Τερζόγλου. Μαζεύει Νικολογιάννη, κοντραμπάλα για το 2-0 με Μπακοδήμου να παίρνει το blockout και να φέρνει στην εθνική το 2-0 με 25-13. Την εθνική ομάδα που είναι μπροστά με 25-20 και 25-13, 2-0. Πρώτη επίθεση με άμυνα που δεν υπάρχει συνέχεια από την Αμυράτη 0-1. Και Παρίσι. Η υποδοχή από την Μίκο είναι ποιοτική και Λεκβάιλερ πέρασε στη διαγώνιο για το 1-2. Ο Δήμου που έχει καλή υποδοχή θα πάρει και επίθεση πολύ δυνατή στη διαγώνιο. Ισοφαρίζοντας Τερζόγλου. Η Αμυράτη έχει καλή υποδοχή, θα πάρει και επίθεση πολύ ωραία με δύναμη στην ευθεία. Είδε το κενό και πέρασε και το 2-3. Σνάιντερ, χάνει την υποδοχή, Μπακοδήμου άσος, 3-5. Σαφώς καλύτερο ξεκίνημα. Η Μπακοδήμου σώζει την κατάσταση, παίζοντας με τον μπλοκ της Ελβετίας και παίρνει νέα πολύ ωραία επίθεση. Η μπάλα πάει out από την άμυνα της Σνάιντερ, 4-5 στον πόντο και πάλι το παιχνίδι. Pancake από την Στράτζαλη στην άμυνα. Νιου Μπάουλερ και ωραία επίθεση στην ευθεία από τη Μίκο. Ωραία άμυνα από την Τζιόγκα, πολύ καλή άμυνα και εκεί Παρίσι το πλασέ. Νέα επίθεση της Λεκβάιλερ, ωραία στη διαγώνιο, 5-7. Υποδοχή από την Μπακοδήμου, η Τάνη θα παίξει με την Κυπαρίσι. Η Χάμερλι δεν προλάβει την άμυνα, 6-7. Και πάλι Νιου Μπάουλερ, πολύ καλό σερβίς, κολέμπι Μπακοδήμου. Τσιτσιγιάννη, ωραία άμυνα της Χάμερλι, δεν προλάβει η Λεκβάιλερ. Σερβίς της Λεκβάιλερ στην ευθεία. Η Μπακοδήμου καλή υποδοχή, Τερζόγλου στον πρώτο χρόνο, πήρε πόντο. Αμυράτη. Η Μπακοδήμου την υποδοχή. Η Τάνη θα της δώσει και την μπάλα στη διαγώνιο, άμυνα της Δίλη χωρίς συνέχεια. Ωραίο το σετ. Της Αμυράτη, η Μίκο πλασάρει εύκολα, της Γιάννη στην πίσω ζώνη μαζεύει και Μπακοδήμου πλασάρει και σκοράρει. Η Τάνη δεν θα πάρει τον πόντο, ούτε Τσιόγκα νωρίτερα. Λεκβάιλερ που πλασάρει και παίρνει πόντο. Εδώ μια δέκα του φιλέ. Η Τάνη σήκωσε για την Τσιτσιγιάννη. Άμυνα της Αμυράτη. Η Τάνη όμως ήταν έτοιμη πάνω στο... Πολύ καλό σερβίς. Δύσκολα η Μίκο. Λεκβάιλερ πέρασε. Υπήρχε άμυνα του Μπακοδήμου χωρίς συνέχεια. Αλλά για την Ελβετία με τη Λεκβάιλερ να πλασάρει. Εκεί είναι η Στράτζαλη. Η Τάνη θα γυρίσει στη Τσιτσιγιάννη. Θα πάρει πόντο. 13-14. Χάμερλι πίσω το τρίμετρο. Σπάει μπάλα στο μπλοκ. Νέα επίθεση με Χάμερλι και Αμυράτη. Ωραίο πλασέ. 13-15. Η Μίκο. Η Χάμερλι θα σηκώσει τη Λεκβάιλερ. Ωραία επίθεση στην ευθεία. 14-16. Προσπαθεί η εθνική. Και Τσιτσιγιάννη, Τσιόγκα, Μπακοδήμου στην προζώνη. Τα καλό το σερβίς. Αλλά ο πρώτος χρόνος είναι επιτυχημένος από τη Σνάιντερ. 16-18. Υποδοχή της Μπακοδήμου και Τσιτσιγιάννη. Ωραίο χτύπημα στη διαγώνιο. Με αρκετά φάλτσα. Πολύ καλό σερβίς. Δύσκολα Τσιόγκα. Τσιτσιγιάννη μπλοκάρεται από την Μίκο. 17-21. Σνάιντερ. Υποδοχή της Μπακοδήμου δεν είναι καλή. Δύσκολα έχει Παρίσι. Η Μπακοδήμου όμως φαίνει τον πόντο. 18-21. Υποδοχή όμως από τη Μίκο είναι καλή. Πάει από τη Λεκβάιλερ. Πάρα πολύ καλή. 18-22. 19-23. Η τελευταία ίσως ευκαιρία είναι την εθνική ομάδα να μαζέψει από τη διαφορά. Χρειάζεται καλό σερβίς. Η Τσιόγκα θα πάει. Υποδοχή από την Αμυράτη. Η Χάμερλ θα σηκώσει τη Λεκβάιλερ που πλάσαρε και πήρε πόντο. 19-24. 5 set ball για να μην. Η Παρίσι στην υποδοχή. Τάνει σε πρώτο χρόνο με την Τερζόγλου που παίρνει τον πόντο. 20-24. Επιστροφή για το τέταρτο σετ της αναμέτρησης. Με την πρώτη υποδοχή της Στράτζελ και τον πρώτο χρόνο της Τερζόγλου για το 1-0. Σερβίς από την Κυπαρίσι. Μίκο πλασέ. Μπλοκ από την Τερζόγλου. Νέα επίθεση και πάλι μπλοκ από την Τερζόγλου. 2-0. Το τρίτο σετ συνεχίζει και στο τέταρτο.
Χάμερλι, πρώτο χρόνο με τη Σνάιντερ. 2-1. Καλό σερβίς. Παραλίγο να κάνει άσο. Η Τάνη θα σηκώσει την Τζιτσιγιάννη. Ωραία αυτή. Με δύναμη στην διαγώνη για το Κυπάριση. Και πολύ καλό πλασέ άμυνα από την Τίλη. Επιστρέφει η Κυπάριση και Τάνη σηκώνει Πακοδήμου που μπλοκάρεται από. Η Τάνη θα σηκώσει την Τζιτσιγιάννη. Άμυνα από την Αμυράτη και κόντρα μπάλα με τη Μίκο. Πέρασε. 4-5. Επιστρέψει την Πακοδήμου. Άμυνα από την Τίλη. Νέα κόντρα μπάλα. Επιτυχημένη από την Αμυράτη. 4-6. Με 5-0 σερί η Ελβετία στο σύνδεσμο. Επιστροφή στο παιχνίδι μας. Με την Τζιτσιγιάννη να μπλοκάρεται την Νιουμπάουλερ. 4-7. Τσιόγκα και κόντρα μπάλα με την Στόρκ. Υπάρχει μπλοκ αλλά και ντουμπλάζ εύκολα από την Τίλη. Και νέα επίθεση. Φανταστικό μπλοκ. Όχι, πέρασε μπάλα από μέσα. Τζιτσιγιάννη. Η Τίλη την υποδοχή δυσκολεύεται. Η Χάμερλι για την Στόρκ. Μπλοκάρει Τσιόγκα. 7-8. Και τώρα είναι καλό το σερβίς. Η Χάμερλι τη σηκώνει την Στόρκ. Ίσως αυτή άμυνα θα μπορούσε να βγει από την Κυπαρίση. Η υποδοχή από τη Μίκο είναι χαλασμένη. Κοντραμπάλα με Τσιόγκα. Τάνει να περνάμε τη μία. Έτοιμη ήταν η Χάμερλι, αλλά η Τάνη ξανά στο φιλέ. Πολύ καλό σερβίς. Δύσκολα η Αμυράτη. Θα πάρει επίθεση και μπλοκ που περνά από την Τάνη. Πολύ καλά το γήπεδο από την παρουσία της στον Άρη, την ομάδα που μεγάλωσε. Η υποδοχή δεν ήταν καλή. Παρ' όλα αυτά παίρνει τον πόντο η Σνάιντερ με πρώτο χρόνο. 14 στα Τζάλι. Η Τάνη με πρώτο χρόνο την Τερζόγλου. Ωραίος, επιτυχημένος. 15-13. Σταθερό το προβάδισμα της Εθνικής από Παρίσι. Η Ντίλ την υποδοχή. Η Χάμερλι θα παίξει με τη Σνάιντερ. Τη βοήθησε το σπάσιμο στο φιλέ. 15-14. Η υποδοχή της Μπίκο είναι ποιοτική. Στόρκ. Στην ευθεία θα νικήσει την Τερζόγλου 16-15. Ντίλι. Η Στόρκ θα πλασάρει ξανά. Εύκολα έχει παρέσει. Νέα επίθεση με Μπακοδήμου. Θα περάσει απλώς την μπάλα η Μίκο. Νέα κοντραμπάλα. Μετά να σηκώνει τη Τζιτσιγιάννη και μπλοκ μέσα από τη Στόρκ. Με Κυπαρίσι, Τάνη και πάει από τη Μπακοδήμου για άμυνα από την Τίλη. Και επίθεση τώρα της Ελβετίας με πλασέ ωραίο με το αριστερό της Αμυράτη. Ωραίο σερβίς. Η υποδοχή από τη Μίκο χαλασμένη. Στόρκ πλασάρει και παίρνει πόντο. Με πολυτεχνική εδώ το 20. Τάνη, έξυπνα περνά. Η Ντίλη η άμυνα και η Τερζόγλου δεν τελειώνει τη φάση στο φιλέ. Και θα βάλουν τον πόντο. Τάνη. Καλό σερβίς. Υποδοχή από την Αμυράτη και επίθεση ωραία στην ευθεία. 22-21. Υποδοχή της Μπακοδήμου. Σήκωσε η Τάνη. Η Τσιτσιγιάννη πέρασε για το 23-21. Δύο σετ match ball για την Εθνική. Και θα κάνει άσο και με 25-22 και 3. Για την ώρα σας ευχαριστούμε πολύ που ήσταν μαζί μας. Να έχετε ένα καλό υπόλοιπο Παρασκευής.